Καταδικαστική ήταν η απόφαση του Μονομελούς Πρωτοδικείου Σερών που πάρθηκε σήμερα έπειτα από 7 χρόνια για την υπόθεση μόλυνσης οφθαλμού ασθενών σε επέμβαση που είχαν υποβληθεί για καταράκτη σε ιδιωτική κλινική των Σερών. Η υπόθεση αφορά πρωτόδικη καταδίκη, στην οποία ασκήθηκε έφεση. Δεν αφορά μόνο τη μητέρα μου, αφορά και άλλους 12 συμπολίτες μας και πρόκειται για μια υπόθεση που συγκλώνησε το Πανελλήνιο αλλά και όλη την Ευρώπη. Έπειτα από 7 χρόνια ταλαιπωρίας, σήμερα βγήκε η απόφαση του Μονομελούς Πρωτοδικείου Σερών, η οποία είναι καταδικαστική για την κλινική και ορισμένους από τους θεράποντες ιατρούς. Ήταν μια μακρά δίκη, ξεκίνησε το Σεπτέμβριο, μετά από 9 συνεδριάσεις, το δικαστήριο του Μονομελές Πλημελίου Δικείου Σερών έκρινε ενόχους ορισμένους από τους κατηγορουμένους και σε ορισμένους αποφάνθηκε ότι δεν τέλεσαν την πράξη για την οποία κατηγορούνται. Για να θυμηθούμε το περιστατικό, να σημειώσουμε ότι το καλοκαίρι του 2010 σήμανε συναγερμός στις υγειονομικές αρχές Βόρειας Ελλάδας, όταν 13 ασθενείς προσβλήθηκαν από ενδοφθαλμίτιδα λίμωξη στα μάτια έπειτα από επέμβαση καταράκτη σε ιδιωτική κλινική στις Σέρες. Η κατάστασή τους κρίθηκε ιδιαίτερα κρίσιμη, δεδομένου πως κινδύνευαν με τύφλωση, ενώ οι 9 από αυτούς υποβλήθηκαν σε νέα συμπληρωματική επέμβαση σε μια προσπάθεια κατά πολέμησης του μικροβίου. Πιο συγκεκριμένα, οι 13 ηλικιωμένοι που διέμεναν σε διάφορες περιοχές του νομού Σερών χειρουργήθηκαν κατά το διήμερο 22 και 23 Ιουνίου του 2010 και οι περισσότεροι διακομίστησαν μέσα στα επόμενα 24 ώρα σε κέντρα υγείας της περιοχής και στο νοσοκομείο Σερών με πόνους και φλεγμονή. Να επισημάνουμε ότι 2 εκ των κατηγορουμένων αθώθηκαν, διότι στον πρώτο δεν είχε υποβληθεί μήνυση, ενώ ο δεύτερος είναι ομόρυθμος έδερος κλινικής. Επίσης, όλοι οι κατηγορούμενοι άσκησαν έφεση και το εφετείο αναμένεται το Μάιο του 2017. Δεν διεκδικούσαμε κάτι για να αισθάνομαι δικαιωμένος, απλώς λόγω της μεγάλης έκτασης και της σοβαρότητας της υπόθεσης νομίζω ότι έφτασε στο τέλος μια υπόθεση που θα έπρεπε να γίνει γνωστό σε όλο τον κόσμο την κατάληξη που είχαν οι άνθρωποι αυτοί που με την ταλαιπωρία που ζουν μέχρι και σήμερα. Τι υπέστησαν οι άνθρωποι αυτοί? Έχουν υποστεί ολική τύφλωση στο μάτι το οποίο έχει εγχειριστεί. Πήγανε σε κάποια ιδιωτική κλινική εδώ των Σερών και μολύθηκαν όλοι, όπως αποφάνθηκε το δικαστήριο, από μη σωστή αποστήρωση των γαζών και των κλιβάνων. Κοιτάξτε, είναι μια υπόθεση η οποία αφορά τον Ιούνιο του 2010, όπου 13 συμπολίτες μας είχαν υποβληθεί σε εγχείρηση καταράκτη σε ιδιωτική κλινική των Σερών. Αποδείχθηκε ότι υπέστησαν μόλυνση από την χειρουργική επέμβαση και στη συνέχεια αυτό είχε ως αποτέλεσμα την ενδοφθαλμίτιδα, την ασθένεια η οποία δηλαδή προκαλεί τύφλωση και καταστροφή του οφθαλμού στον οποίο είχε γίνει η χειρουργική επέμβαση. Θέλω να πω ότι είχαμε και ένα πρωτοβάθμιο δικαστήριο αστικό, στο οποίο είχαν δικαιωθεί οι 12 από τους 13, γιατί δυστυχώς ο 13ος είχε αποβιώσει και δεν είχε προλάβει να ασκήσει αγωγή. Τώρα το πρωτόδικο πολιτικό δικαστήριο θα συζητηθεί τον Μάιο του 2017. Σε εκείνη η απόφαση του Πολυμελούς Πρωτοδικείου Σερών έκρινε ότι όλοι έχουν ευθύνη από τους εμπλεκόμενους, ιατροί, ιδιοκτήτης κλινικής, ιατρός επισκέπτης από Θεσσαλονίκη και στη συνέχεια συζητήθηκε το ποινικό μέρος της υπόθεσης στο Μονομελές Πλημελιωδικείο Σερών, όπου μετά από έγκληση της 2 από τους ασθενείς, δηλαδή της κυρίας Κυριαζή και της κυρίας Μάργη, όπου σύμφωνα με το κατηγορητήριο ήταν κατηγορούμενοι οι ιατροί, οι οποίοι ήταν στις συγκεκριμένες χειρουργικές επεμβάσεις, η υπεύθυνη της κλινικής, διαχειρίστρια, τεχνικός ασφαλείας και ο επιστημονικός υπεύθυνος. Τελικά κρίθηκαν σήμερα με την απόφαση του Μονομελούς Πλημελιωδικείου Σερών ένοχοι. Στην συγκεκριμένη υπόθεση εξετάζονταν δύο υποθέσεις, δύο μηνυτήριες αναφορές της Ιωάννας Μάργη, που εκπροσωπώ εγώ τους κληρονόμους, και στην κυρία Κυριαζή. Οι υπόλοιποι παθόντες δεν είχαν υποβάλει μηνυτήρια αναφορά κατά παντός υπευθύνου ή κατά των γιατρών. Καταλάβατε. Οπότε σήμερα εκδικαζόντουσαν όλο αυτό το διάστημα στο ποινικό σκέλος, εκδικάζονται αυτές οι δύο υποθέσεις. Στα αστικά που ασχολούνται οι υπόλοιποι συνάδελφοι, εκεί είχαν ασκηθεί αγωγές από όλους τους παθόντες.